Το Dumbbox, κάνεις focus, έλα κάτω. Και έχει διάφορα πράγματα, μυρίζει σαν μπογιά, αρχικά. Δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό αυτό. Φαίνεται κουτί, Νίκο? Τι κάνεις πιο πάλι, να το δεις? Φαίνεται ρε, φαίνεται ή δεν φαίνεται? Το ανοίξω. Τέλεια πράγματα ρε. Λοιπόν, εδώ έχει αυτά μέσα. Σας δείξω πως κάνεις unboxing. Έχει κάτι που μπορεί να σπάσει εδώ πέρα. Δεν νομίζω. Λοιπόν, να σας δείξω πως κάνει unboxing. Okay. Τα πετάμε όλα. Έχει μια κούπα μέσα, δεν μπορώ να τα πετάξω όλα. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό το μπανανέικο καπέλο. Κάνε focus, Νίκο. Κανείς, ωραίο. Μπανανέικο, είναι για μπανανάδες. Μπανανάς, γνωστός και ως κάγκουρας. Άραζε θυσίο, βραχάκια και γενικά κέντρο. Φοράει μπανάνα, αρνέτ γυαλί, κουβαλάει μαχαίρι. Μερικές φορές έχει και τζελέξει ή κάτι παρόμοιο. Τον λέμε μπανανά λόγω της μεγάλης μπανάνας στην περιφέρεια του. Αυτά. Είναι για μπανανάδες. Θα το φοράω κατά τη διάρκεια του βίντεο. Θα φοράω και τα μπανανέικα μου γυαλιά. Μ' ωραίος, Νίκο? Όχι. Για παραλία, για μένα είμαι. Πάω. Λοιπόν, έχουμε μία Pokéball. Νίκο, θες μια Pokéball? Τράπιες. Γύρισε πίσω. Είδες, παιδευμένη Pokéball. Λοιπόν, έχουμε εδώ πέρα. Έτσι θα βγάλω το γυαλί, δεν βλέπω. Έχουμε εδώ πέρα αυτό το Pokemon. Και νομίζω αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω ποιο Pokemon είναι, από τα καινούρια νομίζω είναι. Κάνεις focus? Μπράβο. Αλλά αυτό νομίζω είναι, πώς το λένε ρε? Είναι 3D printed, Νίκο. Ξέρεις το 3D printed? Το κάνανε 3D print. Τέλειο. Όχι, όντως νομίζω το κάνανε. Λοιπόν, επόμενο πράγμα είναι αυτό που είναι ένα 8-bit Squirtle. Γενικά όπως καταλάβατε, το box είναι Pokemon πράγματα περισσότερο. Οπότε έχουμε αυτό το Squirtle. Δεν μας ενδιαφέρει και τόσο. Επόμενο έχουμε μια μπλούζα. Ρε, που ξέρανε τη φορά medium, ρε. Πού το ξέρανε αυτό? Ναι ρε, είμαι Team Mystic. Πού το ξέρανε ότι είμαι Team Mystic? Μπορούσα να είμαι Instinct, μπορούσα να είμαι Veilor. Πού το ξέρανε ότι είμαι? Εσύ τους το πες? Τι κάνεις? Τι σου έστειλες mail? Όντως. Αυτή είναι η Team Mystic. Ρε, εντάξει τώρα. Δεν μπορούν οι άνθρωποι να τα πετύχουν όλα. Φαίνεται? Πες μου να μα φαίνεται, με κοιτάς τη φάτσα μου. Φαίνεται. Μπλε ομάδα μόνο, μάγκες. Όλοι οι άλλοι είναι φλόροι. Φαίνεται την μπλούζα που πέταξα? Όχι. Τώρα εδώ φαίνεται? Όχι. Έχουμε εδώ πέρα μια φυσούλα μικρή. Είναι το Rayquaza νομίζω. Είναι legendary. Έλα ρε, πάρ' το. Πιο πίσω. Καλό. Δεν μου λες όχι ρε. Είναι τις πουτάρες εδώ πέρα. Το έκανες focus? Το έκανα. Άντε μου στο διάλο. Έχουμε ένα άλλο στιχάκι. Αυτό κάντε focus, καλό focus αυτό. Είναι η φίλη μας η Harley Quinn. Το όμως δεν το πετάμε, το κρατάμε. Επόμενο, μια κούπα. Μια κούπα Pokemon Pokéball. Φαίνεται, το κάνεις focus? Νομίζω έχεις ένα καφεδάκι. Βάλει κάτι μέσα. Θα φάει την πλούζα του κεφάλου σου. Φαίνομαι καλά? Φαίνεται, αλλά πως έτσι. Μια κούπα Pokéball. Μισή Pokéball, την κόψανε. Και εδώ ένα κουτί. Όπα, χτύπησα το μικρόφωνο. Συγγνώμη, δεν θα ξαναγίνει. Και εδώ πάμε στο pop, στην pop φιγούρα. Που νομίζω είναι τυχαίο για τον καθένα. Εγώ έχω πετύχει αυτό από το Fallout. Και παίζω και Fallout, οπότε ήταν ωραία έκπληξη. Και είναι η Power Armor από το Fallout. Κάτσε να το ανοίξω. Αλλά το δείτε τώρα. Καλό! Τέλεια. Είναι η Power Armor. Είναι τέλειο. Είναι νομίζω τυχαίο αυτό. Θα τα βάλω κάπου αυτά. Και επίσης νομίζω ότι το 3D printed Pokemon είναι τυχαίο. Τι ακούστηκε? Κάνει κάτι πλάτς. Και επίσης έχει. Έχει κουπόνια έκπτωσης για το 3D Hub που νομίζω είναι αυτό. Είναι από το 3D. Όπα, ξαναχτύπησα το μικρόφωνο. Νομίζω είναι από το 3D printed κάτι. Είναι έκπτωση αυτό. Λοιπόν, έχει μια 5€ gift card για το Anime House. Και επειδή εγώ δεν πρόκειται να τη χρησιμοποιήσω, θα σας τη δώσω τώρα. Νίκο, θα κάνεις focus γρήγορα. Θέλω αυτή τη στιγμή, παιδιά, να είστε έτοιμοι για το Anime House, έτσι. Ο πρώτος που θα δει και θα βάζει αυτό το κωδικό θα πάρει 5€ έκπτωση. Θα μπορεί να πάρει ό,τι θέλει 5€. 1, 2, 3. Κέρδισες. Τρελέ, όποιος είσαι εσύ, κέρδισες. Το έκανα γρήγορο focus και το βγάλω. Εδώ πέρα έχει Anarcute. Νομίζω είναι Steam Code. Ναι, είναι παιχνίδι για το Steam. Αυτό θα το κρατήσω. Μπορεί να είναι καλό. Αν και φαίνεται cute και έτσι γλυκούλι, σαν και εμένα. Είπες κάτι μαλακά? Κρατάω κουτί.
Τελεμά σου. Α, και κάτι άλλο που έχουμε. Έχουμε και ένα κόμικ. Έχουμε κόμικ. DC. Που κάνει μόνο. Το κόμικ κάνει 4 ευρώ. Ανοίγει να με αλλάξει. Το μπαρανάς. Εξή. Εξή. Το βάζω εδώ. Το βλέπεις, Νίκο, το βλέπεις. Το άνοιξα. Τώρα θα με ρωτάτε, τι είναι αυτό το Dumbbox ρε πάνες, τι μας δείχνεις εδώ πέρα τώρα πραγματάκια, εδώ πέρα χαρτιά. Κάτσε ρε, παίζει και τραγούδι εδώ πέρα, κάτσε το κόψουμε. Το Dumbbox είναι ένα ελληνικό subscription box. Subscription. Δηλαδή πληρώνεις κάποιο ποσό ρε παιδί μου το μήνα και σου έρχεται στην πόρτα σου ένα κουτί με διάφορα πράγματα που είναι τυχαία κάθε φορά. Και μιας και είναι ελληνικό και μιας και είναι και το πρώτο box που φτιάχνουν ever τέλος πάντων, είπα και εγώ να το στηρίξω από μεριάς μου σαν YouTuber. Να σας δείξω. Από κάτω υπάρχει ένα link, μπορείτε να κλικάρετε και να παραγγείλετε ρε παιδί μου το δικό σας κουτί. Μπορείτε να παραγγείλετε αυτού νου του μήνα που είναι το Pokéball και περίπου σε 10 μέρες θα μπορείτε να παραγγείλετε και το επόμενο μήνα το Dumbbox που δεν ξέρω ακριβώς τι θα είναι. Μπορείτε να το παρουσιάσετε στο κανάλι, μπορεί και όχι, θα δούμε. Αυτά από μένα, αν θέλετε cool πράγματα, γενικά είστε αυτό τον είδος, πώς να το πω, οι fans, ή γενικά γουστάρετε τέτοια πράγματα, είναι καλή φάση και γενικά πιστεύω είναι value for money. Δηλαδή για τα χρήματα που θα δώσετε, αυτά τα πράγματα πιστεύω κοστίζουν γενικά περισσότερο. Οπότε ναι, αυτά από μένα. Λοιπόν, τώρα πάω να κλέψω κανέναν, κάνω καμιά μπανανία. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αν γουστάρετε για το Dumbbox, το τσεκάρετε κάτω. Μπορείτε να πληρώσετε με PaySafe, με PayPal, με κατάθεση. Νομίζω ότι η καταβολή δεν γίνεται ακόμη. Πάω να πού το μαχαίρι μου. Πάρω το μαχαίρι μου, ντάμα με χέρι μου. Ψηλέ, θες να κερδίσεις και εσύ ένα κουτί Dumbbox? Απλά κάνε share το βίντεο με hashtag PANESDumbbox. Κάνε και ένα like στο Facebook page τους και μπες τζάμπα στην κλήρωση για ένα τζάμπα κουτί. Πολλά τζάμπα.